Γεια σας φίλες και φίλοι του καναλιού Ακασάκηδες και Ακασίτσες, καλώς ήρθατε. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε πραγματικά, κυριολεκτικά, ένα ταξίδι. Θα σας ταξιδέψω και έχουμε και πολλές εκπλήξεις. Πρωτού όμως ξεκινήσουμε και δεν θα σας εξηγήσω ακριβώς, θα δείτε τι θα γίνει. Να καλωσορίσω, να σας καλωσορίσω στο κανάλι μου, στο Ακασταρό, είτε είστε συνδρομητές που επιστρέφετε, παλιοί συνδρομητές, είτε καινούριος, στο κανάλι το οποίο ασχολείται με ψαγμένα πράγματα, με θέματα αριθμολογίας, αστρολογίας και αναλύσεις ταρό και θα βρεις φυσικά πολύ ωραία και ψαγμένα θέματα. Μπορείς να τα ανακαλύψεις, να τα δεις, να τα ψάξεις, να βρεις τα βίντεο, ό,τι έχω φτιάξει, τις πρεμιέρες κτλ. Να πω επίσης ότι υπάρχει το site μου, στο οποίο εκεί θα βρεις 5 δωρεάν υπηρεσίες και κυρίως θα βρεις τις 3 κάρτες, οι οποίες είναι εξαιρετικές, είναι πάρα πολύ καλές, με πολύ όμορφες αναλύσεις, δωρεάν έτσι. Μία κάρτα βέβαια, πλήρες αριθμολογικό προφίλ, τσάν με τον Ακάς και το online μαντίο. Συγκλονιστικό, νούμερο 1. Online μαντίο, πάρε χρήσιμο από την Πυθία, όπως γίνονταν τα παλιά τα χρόνια και οι απαντήσεις στηρίζονται σε κρυστάλλους, αριθμολογία, αστρολογία κτλ. Πολύ προσεγμένη δουλειά, πολύ σοβαρή δουλειά, σοβαρές απαντήσεις, πολύ όμορφο, πολύ πρωτότυπο και ωραίο. Τι θα κάνουμε λοιπόν τώρα? Βάλτε λοιπόν τον αριθμό 7, για να στείλετε μήνυμα, για να μπορέσετε να ταξιδέψετε. Ο αριθμός 7 δεν είναι και τυχαίο που είναι ο αριθμός 7, έτσι. Για να ταξιδέψετε λοιπόν με την Akas Airlines, όπου θα πάμε, Αίγυπτο. Θα ταξιδέψουμε στην Αίγυπτο. Λοιπόν, θα κάνουμε κάτι συγκλονιστικό, κάτι πολύ όμορφο, κάτι πάρα πολύ ωραίο. Οπότε να ξεκινήσουμε και να προχωρήσουμε και θα δείτε στην πορεία τι θα γίνει. Για την ώρα όμως δείτε κάτι πολύ όμορφο και μετά θα ξεκινήσουμε. Απογειωνόμαστε φίλες και φίλοι, κυβερνήτης ο Ακάς και το πλήρωμά του σας εύχονται να έχετε ένα πανέμορφο ταξίδι με προορισμό την Αίγυπτο. Σας ευχόμαστε να περάσετε υπέροχα. Σας ευχαριστώ πολύ. Έλατε, πείτε μου ότι σας άρεσε. Δεν ήταν φανταστικό όλο αυτό που είδαμε? Δεν ήταν πολύ ωραίες εικόνες? Δεν ταξιδέψαμε? Δεν ήταν πάρα πολύ ωραίο? Λοιπόν, και σας έχω και άλλες εκπλήξεις. Εδώ όπως βλέπετε υπάρχει ένας ναός. Και αυτό είναι ένα πολύ όμορφο, έτσι, για να πάρουμε λίγο έμπνευση, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και να κάνουμε τις αναλύσεις μας, η οποία η ανάλυσή μας θα βασιστεί σε πραγματικές αιγυπτιακές κάρτες. Θα να τις δείτε. Πανέμορφες. Και δεν είναι μόνο αυτό. Αυτές οι κάρτες από πίσω κρύβουν
και πανέμορφες φωτογραφίες. Κοιτάξτε, δεν είναι τυχαίο. Επίσης και το Bottom of the Deck είναι ένα νερό κούπα, 8 κούπα λοιπόν, που μιλάει για επιτυχία, ξεκούραση, συγχώρεση κτλ. Με τέτοιες πανέμορφες εικόνες θα ταξιδέψουμε, που είναι από την Αίγυπτο, με αυτές τις κάρτες λοιπόν. Και το θέμα μας θα είναι βεβαίως διάλεξε μια κάρτα. Θα σας πω πώς θα γίνει όμως το διάλεξε μια κάρτα. Δεν θα γίνει ακριβώς έτσι. Θα σας πω, απλά σας κάνω μια εισαγωγή τώρα. Είναι, το ρίξιμο λέγεται, πηγαίνουμε σε αυτό το ναό, σαν να πηγαίνουμε όλοι, θα επιλέξω και εγώ βεβαίως. Και ζητάμε λοιπόν κάποιες πληροφορίες, ζητάμε κάποια συμβουλή. Η συμβουλή λοιπόν η οποία προέρχεται είναι ποιος είμαι τώρα και πού πηγαίνω. Ποια είμαι τώρα και πού πηγαίνω. Θα το δείτε, είναι ένα συγκλονιστικό ρίξιμο, είναι για πρώτη φορά που το κάνω σε αυτό το, από το κανάλι μου δηλαδή. Είναι πολύ αποκαλυπτικό, θα χρησιμοποιήσουμε αυτές τις κάρτες, όμως δεν επιλέγουμε ακόμα. Για να επιλέξουμε χρειάζεται να γίνει κάτι άλλο προηγουμένως. Λοιπόν, να τις βάλω εδώ πέρα τις κάρτες και να φέρω λοιπόν μισό λεπτάκι, τα έχω ετοιμάσει όλα εδώ. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα. Τα αιγυπτιακά μας σύμβολα. Θέλω να τα δείτε, τα φέρω λίγο εδώ πέρα, τα βλέπετε έτσι. Είναι το μάτι του Ρα, όπως λέγεται. Είναι μια πολύ διαισθητική, ισχυρή βασίλισσα και μεγάλη αίρια. Είναι το ιερό σύμβολο των Αιγυπτίων, το Ankh, έτσι λέγεται. Και φυσικά τρεις πανέμορφες μικρές πυραμίδες. Για να το φέρω και λίγο κοντά. Και θέλω να αρχίσετε τώρα να συντονίζεστε με τι είναι αυτό το οποίο εσάς σας κάνει κλικ. Συντονίζεστε. Νιώθετε όμορφα, νιώθετε μέσα σας πολύ καλά. Είδαμε και κάναμε και τη διαδρομή μας. Θέλω να το δείτε όλο αυτό. Και να επιλέξετε. Θα επιλέξω κι εγώ. Μπορεί να το κάνετε και στην πορεία, αλλά εγώ κυρίως είμαι μεταξύ τρίτου και τέταρτου συμβόλου. Επαναλαμβάνω, είναι το μάτι του Ρα, είναι ένα μάτι, ένα πολύ ιδιαίτερο μάτι. Είναι μια ιερέα, μια βασίλισσα, γιατί είναι συγχρόνως και τα δύο. Είναι το ιερό Ankh, είναι ένας ιδιαίτερος σταυρός, ο οποίος όπως βλέπετε το σύμβολο του σταυρού και σε άλλους πολιτισμούς προϋπήρχε, για άλλους βέβαια λόγους, δεν ήταν σύμβολο μαρτυρίου, ήταν ένα σύμβολο, αυτό είναι ένα συμβολισμός επικοινωνίας, θεραπείων κτλ. Και φυσικά οι τρεις πυραμίδες. Δείτε το λιγάκι για να ξεκινήσουμε. Το άνοιγμά μας, να το μαζέψω το χαρτί, ελπίζω να έχετε επιλέξει. Και να ξεκινήσουμε λοιπόν με το πρώτο σύμβολο. Και θα σας πω τι θα κάνουμε. Το πρώτο σύμβολο λοιπόν είναι αυτό εδώ. Να βάλουμε εδώ πέρα, όριστε, είναι εδώ πέρα για να φαίνεται πολύ ωραία, μαζί με αυτόν τον πολύ όμορφο ναό με το πολύ ιδιαίτερο σύμβολο. Λοιπόν, είπαμε, θα κάνουμε ωραία πράγματα. Πρώτο σύμβολο. Πάμε επίσης, όχι σε έχει επέλεξει το πρώτο σύμβολο, και να κάνουμε τώρα, να ρίξουμε για το ποιος είμαι και πού πηγαίνω. Με αυτές τις κάρτες. Μόνο αιγυπτιακές κάρτες με πανέμορφες εικόνες και σύμβολα και αυτή εδώ πέρα από την Αίγυπτο. Προέρχεται πραγματικά, είναι αιγυπτιακή κάρτα, αιγυπτιακές κάρτες. Είναι μία εξερεύνηση που θα πάμε σε βάθος και πιστεύω να σας βοηθήσει γενικότερα για εσάς, για το μέλλον, να πάρετε τουλάχιστον κάποια μηνύματα, τι είναι αυτό το οποίο, όπα, τι είναι αυτό το οποίο χρειάζεται να γνωρίζετε. Και πρέπει να πω ότι είναι χωρίς χρόνο. Το συγκεκριμένο ρίξιμο δεν έχει χρονική περίοδο. Πάμε λοιπόν. Για να επιλέξουμε, να κάνουμε το ρίξιμό μας και ξεκινάμε λοιπόν. Πρώτη κάρτα, εσείς, το κεντρικό σημείο. Η δεύτερη κάρτα είναι αυτό το οποίο δεν ξέρετε για τον εαυτό σας. Η τρίτη κάρτα είναι αυτό το οποίο πρέπει να αφήσετε πίσω. Εντάξει, να τελειώσει δηλαδή. Η τέταρτη κάρτα είναι αυτό που χρειάζεται, έπεσε, αλλά δεν θα επιλέξω εγώ, γιατί πρέπει έτσι να γίνει. Το τέταρτο είναι αυτό το οποίο χρειάζεται εσείς να αναπτύξετε, να δείτε, να μπορέσετε να το επεξεργαστείτε, να αναπτύξετε μια ικανότητα, έτσι. Λοιπόν, η επόμενη κάρτα είναι αυτό που θέλετε να γίνετε. Θα δείτε, σας είπα, θα δείτε. Να το φέρουμε λίγο πιο εδώ. Η επόμενη κάρτα είναι η αναζήτηση, η τωρινή σας όμως αναζήτηση, και η 7η κάρτα, πού θα σας οδηγήσει όλο αυτό.
πού θα σας οδηγήσει όλο αυτό. Για πάμε να το δούμε. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, έτσι. Λοιπόν, και αγαπημένοι φίλες, φίλοι, ξεκινάμε να το δούμε την ανάλυση μας. Πρώτο σύμβολο είναι εδώ πέρα. Είστε εσείς εδώ πέρα. Λοιπόν, το τώρα. Και το τώρα, λοιπόν, έχει να κάνει με εσάς βεβαίως κυρίως, ή μπορεί να επηρεάζεστε και από κάποιον άνθρωπο, από μια αρσενική φιγούρα, που είναι ένας πατέρας, έτσι. Αλλά αν δεν υπάρχει, είστε εσείς, δείτε το, είναι ο Ραμσίσο 2, μια πανέμορφη κάρτα, σας είπα θα ταξιδέψουμε λοιπόν, και κρύβεται, είναι νερό, κούπα, όριμος, έχει μπλε μάτια, ανοιχτόχρωμος, δείτε τι σας επηρεάζει, ή μπορεί να είστε και εσείς ανοιχτόχρωμοι. Δίας από πίσω με πολλά δώρα, πολλές δυνατότητες, καλλιτεχνικός, σοφία, στο αρνητικό μπορεί να γίνει αδιάκριτος, αλλά όμως υπάρχει η έννοια εδώ της δύναμης, της ήρεμης δύναμης, η έννοια του γνωρίζω, η έννοια του ξέρω ποιος είμαι, ποια είμαι. Μη σας κάνει εντύπωση αν πρόκειται για αρσενική φιγούρα ή θηλυκή φιγούρα, γιατί μπορεί να είναι επίσης, να αφορά εσάς που είστε γυναίκες και να αφορά μέσα και το δικό σας το χαρακτήρα, που σημαίνει να γίνω πιο ισχυρός, πιο ισχυρή, πιο δυνατός, να ήμουν και άντρας, να μπορούσα να καταφέρω καλύτερα κάποια πράγματα. Αν είστε άντρας σημαίνει ότι έχετε όλη τη δύναμη μέσα και δεν χρειάζεται να φοβάστε. Όμως είστε εσείς αυτή τη στιγμή νερό, κούπα. Ας πάρουμε τα στοιχεία αυτά. Βγαίνει το νερό και η κούπα. Αυτό είναι πολύ καλό. Το δεύτερο που χρειάζεται να δείτε λοιπόν, γιατί έρχεται να αποκαλυφθεί, είναι τι δεν ξέρετε. Αυτό που σας αντιπροσωπεύει, αλλά δεν ξέρετε για τον εαυτό σας, και έχει βγει, μάλιστα, λοιπόν, έχει βγει μια άλλη πολύ ωραία κάρτα, ισχυρή κάρτα, με μπλε μάτια πάλι εδώ και πολύ δύναμη και εδώ, που σημαίνει ενθουσιασμός, δυναμικότητα, έχει πολλά να μάθει, έχετε πολλά να μάθετε, καρό γη, λοιπόν. Αλλιώς λέγονται και διαμάντια, είναι ο Τουταγχαμών. Να το φέρω πιο κοντά να το δείτε. Μια πανέμορφη εικόνα και δείχνει τη δύναμή σας, τη δυναμική σας. Τον ενθουσιασμό σας. Αυτό το οποίο εσείς που σας αντιπροσωπεύει για τον εαυτό σας είναι ο ενθουσιασμός για τη ζωή. Είναι ο δυναμισμός για τη ζωή. Βέβαια, μπορεί σε πολλά πράγματα, αν και έχετε πολλά να μάθετε, λέει εδώ και ξερόλας. Δηλαδή ότι πολλές φορές, και ζώδιο ζυγός εδώ. Εδώ έχουμε έναν δία, εδώ έχουμε έναν ζυγό. Έχουμε δύο καλές αποτυπώσεις. Έχουμε δύο καλά πράγματα, δύο καλά χαρτιά εδώ. Και τα οποία και τα δύο μας μιλάνε για δύναμη. Άρα για εσάς, το μαντίο αν θέλετε εδώ πέρα, το ταξίδι σας εδώ στην Αίγυπτο, σας μιλάει για δύναμη, για εσωτερική δύναμη. Εντάξει, είτε είστε άντρας, είτε είστε γυναίκα. Για πάμε να συνεχίσουμε και να δούμε. Τώρα, λοιπόν. Τι πρέπει να αφήσετε, τι πρέπει να εγκαταλείψετε, τι δεν πρέπει να κάνετε, τι πρέπει... μάλιστα. Κοιτάξτε να δείτε. Εδώ έχει βγει η Βασίλισσα Κλεοπάτρα. Δείτε τι. Είναι μια τυχερή κάρτα, είναι νερό, είναι κούπες, υπάρχει ένας τοξότης από πίσω, χαρά, αρμονία, υπόσχεση, η καλή ένωση και τύχη. Το 9, είναι ο αριθμός 9, είναι το 9 κούπα, είναι από τις τυχερές κάρτες, από τις καλές κάρτες. Εδώ όμως κάτι σημαίνει εδώ, λέει, τι πρέπει να αφήσω πίσω. Θα μου πείτε, πρέπει να αφήσω την τύχη μου, πρέπει να αφήσω όλα τα τέτοια. Όχι, δεν είναι ακριβώς έτσι. Αυτό το οποίο εσείς πρέπει να αφουγκραστείτε και να δείτε, είναι να ολοκληρωθούν, γιατί είναι το 9, ό,τι πρέπει να ολοκληρωθεί στη ζωή σας, ό,τι δεν έχει πλέον χώρο για εσάς. Και κυρίως σε θέματα συναισθηματικά. Διότι όντως είναι τυχερή κάρτα και αυτό το οποίο σας λέει είναι ότι πρέπει να ξαναβρείτε τον εαυτό σας. Διότι εδώ είναι μια αναζήτηση, αν παρατηρήσετε, αρσενικό θηλυκό. Εδώ σημαίνει αφήνω πίσω κατά κάποιο τρόπο οτιδήποτε υπήρξε ως υπόσχεση η οποία δεν υλοποιήθηκε, ή η τύχη στον έρωτα που δεν υλοποιήθηκε, αλλά πρέπει να το αφήσω πίσω. Μιλάμε για χωρισμούς, για παλιούς έρωτες, για κολλήματα. Μιλάμε για είμαι παντρεμένη ή παντρεμένος και έχω κολλήσει στο παρελθόν με κάτι άλλο ή γνώρισα κάτι. Τέτοιες περίεργες καταστάσεις οι οποίες ενώ είναι χαρούμενες, γιατί δημιουργούν μια χαρά βεβαίως, έτσι. Παρόλα αυτά όμως, εδώ λέει ότι χρειάζεται να το δεις από μια άλλη ματιά. Και φυσικά, γιατί έχουμε και την Κλεοπάτρα εδώ, μιλάει για δύναμη.
Για να δούμε, διότι δεν έχουμε ακόμα ακουμπήσει όλο-όλο. Θα το δούμε ολοκληρωμένο και μετά θα φτάσουμε να δούμε τι χρειάζεται να γίνει. Γιατί είπαμε, ο ναός εδώ πέρα, οι χρησμοί, το ταξίδι στην Αίγυπτο απαντάει και με μυστήριο. Γιατί και η ίδια η Αίγυπτος είναι ένα μεγάλο μυστήριο. Η τέταρτη κάρτα είναι αυτό που χρειάζεται εσύ να αναπτύξεις από εδώ και πέρα. Και έχει βγει, α, μάλιστα, Λέων εδώ είναι μια άλλη βασίλισσα, μια βασίλισσα πολύ δυναμική. Εδώ έχουμε 9 κούπα, εδώ όμως έχουμε μια βασίλισσα. Πανέμορφη, αέρας, σπαθί, κύρος, δύναμη, μπορεί να γίνει πολύ σκληρή, μπορεί να γίνει πολύ κακιά, διπρόσωπος, αλλά και τύραννος. Θα μου πείτε, αυτά θα γίνω? Όχι. Προσέξτε, μην γίνεται. Εδώ λοιπόν έχουμε μια μικρή ιστορία. Αυτό λοιπόν που χρειάζεται είναι να προσέξετε, μην χάσετε εξαιτίας των γεγονότων που έχετε περάσει ή περνάτε. Μην χάσετε το νερό σας, μην χάσετε τη ροή, μην χάσετε την αγάπη σας δηλαδή, αλλά από την άλλη όμως να γίνετε και δυνατοί, δυνατές. Επειδή βγαίνουν δύο γυναίκες εδώ, αφορά, δηλαδή για τις γυναίκες αφορά εσάς κυρίως, να έχετε αυτή τη δυναμική, να έχετε την ομορφιά σας, τη γοητεία σας, χωρίς όμως να γίνετε αυτό που λέμε κακές ή κακίστρες ή περίεργες ή παράξενες. Από την άλλη, αν είστε άντρας, αυτό το οποίο λέει εδώ πέρα, υπάρχει ένας ιδιαίτερος μαγνητισμός σε γυναίκες που σας αρέσουν οι δυναμικές, γιατί αυτό βγαίνει εδώ πέρα. Δυναμικές γυναίκες, πανέμορφες, αλλά και δυναμικές γυναίκες για τους άντρες. Για να προχωρήσουμε λοιπόν. Στο επόμενο είναι αυτό που θέλω να γίνει. Είπαμε είναι για άντρες και για γυναίκες, ω, πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτό που θέλω να γίνω είναι το 6 κούπα. Λοιπόν, δείτε εδώ πέρα, είναι μια πανέμορφη εικόνα να τη δείτε. Είπαμε, ταξιδεύουμε λοιπόν στην Αίγυπτο, ταξιδεύω στην Αίγυπτο. Να το φέρω εδώ πέρα κοντά να το δείτε. Στο οποίο μιλάει για σελήνη, αίσθημα λοιπόν, ευτυχία, χαρά, αρμονία, προστασία, ευλογία. Μπορεί να υπάρχουν μικροκαθυστερήσεις στη διαδρομή σου, αλλά είσαι στο σωστό δρόμο και έρχονται δώρα. Στο σωστό δρόμο και έρχονται δώρα. Λοιπόν, όμως εδώ έχουμε μια ιστορία, έτσι, έχουμε μια διαδικασία. Θέλω να δείτε την ιστορία, τη διαδικασία, διότι ναι μεν μιλάει έρχονται δώρα, αλλά τα δώρα έρχονται μέσα από μια διαδικασία, έτσι, μέσα από πράγματα και μέσα από δικές σας αλλαγές. Είπαμε, δεν αλλάζουμε το χαρακτήρα, δεν πάμε να αλλοιώσουμε το χαρακτήρα, όχι. Πάμε όμως να ενισχύσουμε κάποιες δυναμικές και κάποιες ποιότητες του χαρακτήρα. Παραδείγματος χάρη, το να είστε πιο ανθεκτικοί, το να είστε πιο αισιόδοξοι, το να έχετε κύρος και δύναμη. Το κύρος και η δύναμη, αν δεν το έχετε γιατί είστε ευαίσθητες ή ευαίσθητοι, γιατί έχει βγει εδώ πέρα οι κούπες που δείχνουν μια ευαισθησία, σημαίνει ότι μπορεί να το αποκτήσετε όμως. Τώρα, το πώς γίνεται αυτό είναι μια μεγάλη ιστορία. Αλλά για να δούμε τώρα. Η τωρινή μου αναζήτηση, στο εδώ και στο τώρα, μια πανέμορφη, πολύ όμορφη κάρτα. Είναι η κάρτα των θαυμάτων και της ευτυχίας. Κάρτα αλλαγών. Πίστη στο θεϊκό σχέδιο. Αποκαλύψεις και προστασία. Δείτε το. Είναι ο όρος εδώ. Λοιπόν, και είναι αυτός ο οποίος είναι μια κάρτα πολύ μαγική, πολύ θεϊκή. Λέει εδώ για ένα σχέδιο. Τι σας είπα προηγουμένως όσον αφορά με το χαρακτήρα, τι σας είπα προηγουμένως με την αναζήτηση, σημαίνει ότι έχει πίστη. Πίστευε, ναι, και σε έχουν περάσει χρόνια πολλές φορές μου που βλέπω, γιατί τα βλέπω τις απαντήσεις στα βίντεο, σε αυτά τα οποία αναρωτιέστε και γράφετε, μα πότε θα αλλάξει, πότε θα γίνει, ή έχουν περάσει χρόνια, έφτασα, γέρασα, έκανα. Ξέρετε κάτι. Okay. Η ζωή του καθενός είναι ξεχωριστή, έχει τις δικές της δυναμικές. Εδώ όμως, αν έχετε επιλέξει το πρώτο σύμβολο, το οποίο αυτό είναι το μάτι του Ρα ή και του Όρους και συνδυάζεται και με αυτόν εδώ πέρα, διότι είναι δύο διαφορετικές θεότητες, ας το πούμε, μάλλον δύο διαφορετικοί συμβολισμοί, να το πω καλύτερα, έτσι. Λοιπόν, και το θεϊκό μάτι εδώ δείχνει ότι μπορώ και βλέπω μπροστά και στο μέλλον και να κάνω πράγματα. Είστε άνθρωποι με ικανότητες. Ναι. Έχουμε πληγωθεί, έχετε πληγωθεί, έχετε περάσει από διάφορα πράγματα. Εδώ μπορεί να σημαίνει και πλήγωμα. Θα κάνουμε και μια περίληψη μετά να σας πω κάποια σενάρια. Αλλά εδώ να δούμε, να μείνουμε στο κεντρικό σημείο που από όλες τις κάρτες, αν και υπάρχουν τυχερές κάρτες, καλές κάρτες, είναι αυτή εδώ πέρα και μιλάει για θαύματα και για πίστη. Κάρτα αλλαγών. Σε οποιαδήποτε ηλικία και αν βρισκόμαστε,
Αυτό προσέξτε, δεν το λέω εγώ. Το λένε όσοι ασχολούνται με τα ρο, οφείλουν να το γνωρίζουν, αριθμολογία και αστρολογία. Όπως έχει πει και ο Όμηρος, όπως έχει πει και ο Πυθαγόρας. Η εξέλιξη στη ζωή δεν σταματάει ακόμα και όταν έχουμε περάσει και ένα κρίσιμο σημείο ηλικίας. Πολλές φορές λέμε, μα είμαι, ξέρω, 50 χρονών, μα είμαι 60 χρονών, μα είμαι 70 χρονών, μα είμαι 80 χρονών. Ναι, μπορεί το σώμα λίγο να υπάρχει μια φθορά και να κουραζόμαστε. Η αναζήτηση όμως δεν σταματάει ποτέ σε οποιοδήποτε πράγμα αναζητά ο κάθε άνθρωπος. Είπαμε, είναι η αναζήτηση. Ποιος είμαι τώρα και που πηγαίνω. Και αυτή η κάρτα είναι κομβική, είναι σημαντική, να σας την ξαναδείξω. Είναι από τις πιο τυχερές κάρτες, είπαμε, από τις αιγυπτιακές κάρτες. Λοιπόν, και θέλω να σας πούνε για αποκαλύψεις, έχει πίστη στο θεϊκό σχέδιο και είναι η κάρτα των αλλαγών. Και η κάρτα των αλλαγών έρχεται όχι παθητικά, έρχεται διότι εμείς το επιθυμούμε και εμείς βάζουμε κίνηση να κάνουμε ό,τι θέλει ο καθένας. Εγώ γενικότερα πάντα ως άνθρωπος, παρόλο που ναι, και εγώ στεναχωριέμαι και βλέπω τα πράγματα, πάντα εκεί που όταν δηλαδή τη μία μέρα στεναχωριέμαι, την επόμενη μέρα λέω ρε παιδί μου, okay, έγινε ό,τι έγινε, πάμε μπροστά να προχωρήσουμε. Σε ό,τι και είναι αυτό, σε όποια αναζήτηση και να είναι. Λοιπόν, για να δούμε και το επόμενο, που είναι, πού θα με οδηγήσει όλο αυτό το πράγμα, και είναι μια πάρα πολύ ωραία κάρτα. Καρό, γη ή αλλιώς και διαμαντάκι, ζυγός βγαίνει παρέα εδώ πέρα ζώδιο, ικανότητες, συνεργασία, δημιουργικότητα παιδιά, επιτυχίες, αμοιβή και ικανότητες. Και δείτε εδώ πέρα και το έλαμπας, Αμπού έλαμπας, μια πανέμορφη φωτογραφία, ένα πανέμορφο μέρος, το οποίο σας μιλάει για ένα σημείο συνάντησης. Ποιο είναι το βαθύτερο νόημα? Σημείο συνάντησης. Πού πηγαίνεις στο 3 καρό. Μετά με το θεϊκό σχέδιο, στο 3 καρό, βρίσκεις δύναμη. Λοιπόν, να κάνουμε μια μικρή περίληψη. Ξεπερνάς τα εμπόδια, αποκτάς δύναμη, γιατί μιλάει για δύναμη εδώ. Μπορεί να υπήρχαν άντρες στη ζωή σου οι οποίοι σε σημάδεψαν ή οι οποίοι και σε δυσαρέστησαν, ή αν είσαι άντρας μπορεί να προδόθηκες ή μπορεί να στεναχωρήθηκες ή κάποιοι άνθρωποι να ήταν εκεί και ένιωσες αδυναμία. Όμως πρέπει να αφήσεις πίσω σου το παρελθόν ή γυναίκα που σε στιγμάτισε, αν είσαι άντρας, ή αν είστε εσείς οι γυναίκες, κάτι με το παρελθόν που έχετε κολλήσει σε θέματα αγάπης, να αποκτήσετε δύναμη, γιατί είναι τρεις κάρτες δύναμης εδώ πέρα, να προχωρήσετε στη ζωή σας, να βρείτε τη χαρά και την ευτυχία, διότι συντονίζεστε με αυτό, διότι υπάρχει η χαρά και η ευτυχία. Υπάρχει η χαρά και η ευτυχία. Και βεβαίως η κάρτα των αποκαλύψεων, η κάρτα των θαυμάτων, η κάρτα των αλλαγών. Και πού πηγαίνετε, πού σας πηγαίνει ο εαυτός σας, το θεϊκό σας σχέδιο? Ζυγός σημαίνει δικαιοσύνη, ζυγός σημαίνει κάρμα, σημαίνει καρό, γη, σταθερά πράγματα, ικανότητες, συνεργασία με ανθρώπους, συναντώ και άλλους ανθρώπους και δημιουργικότητα και επιτυχίες. Είτε στα επαγγελματικά σας, είτε μέσα από ανθρώπους. Ανοίγει αυτό το πεδίο. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι πολύ όμορφη η πρώτη επιλογή όσοι την επιλέξατε και συνδυάζεται και συνδέεται το μάτι πραγματικά που βλέπει προς το μέλλον και σας λέει ότι έχεις τις ικανότητες, να σας το πω και λίγο διαφορετικά, είτε άντρες είτε γυναίκα, να φτιάξεις πολύ όμορφο το μέλλον σου, ναι, με όλες τις δυσκολίες και όλα τα εμπόδια. Ωραία. Αυτό ήταν λοιπόν το πρώτο μας, να το βάλω εδώ πέρα, να αρχίσω τώρα εγώ να μαζεύω τα χαρτιά. Για να πάμε λοιπόν στη δεύτερη επιλογή. Τη θυμάστε τη δεύτερη επιλογή? Θα τη φέρω. Ένα λεπτό. Η δεύτερη επιλογή μας είναι αυτή εδώ πέρα. Μπορείτε να επιλέξετε μέχρι και δύο. Μπορείτε να επιλέξετε και παραπάνω. Η δεύτερη επιλογή είναι μια γυναίκα εδώ, δυνατή, όμορφη, μεγάλη αίρια, βασίλισσα, ξέρει τι θέλει, ξέρει τι γίνεται και δείτε πώς στέλνει ενέργεια με τα χέρια της, έτσι. Αυτό εδώ πέρα που κάνουμε, που στέλνουμε έτσι με τα χέρια, δεν είναι χαζομάρα. Εδώ πέρα βεβαίως είναι στέλνει, γιατί υπάρχει και στις θεραπένιδες στην αρχαία Ελλάδα, όπου αν παρατηρήσετε σε κάποια σημεία πάλι ακουμπάγανε τα χέρια. Λοιπόν, τα χέρια λοιπόν, από εδώ έχουμε ξαναπεί, από το κέντρο κυρίως και από τα δάχτυλα βέβαια, αλλά κυρίως από το κέντρο της παλάμης, βγαίνει ενέργεια. Βγαίνει βιοενέργεια, βγαίνει ισχυρή ενέργεια. Όποιος ασχοληθεί με θεραπευτικά σχήματα
και με διάφορα άλλα πράγματα θα καταλάβει ότι από εκεί προέρχεται λοιπόν. Και μπορούμε να κάνουμε διάφορα πράγματα, θεραπευτικά, θετικά. Για να πάμε λοιπόν στη δεύτερη μας επιλογή. Ένα λεπτάκι. Δεύτερη επιλογή, ποιος, ποια είμαι τώρα και πού πηγαίνω. Ωραία. Και ξεκινάμε λοιπόν. Το πρώτο είναι αυτός που είμαι τώρα. Αυτός που είμαι τώρα. Το δεύτερο είναι αυτό που αντιπροσωπεύει ή δεν ξέρω για τον εαυτό μου. Η τρίτη επιλογή είναι τι πρέπει να αφήσω πίσω και δεν μου χρειάζεται ίσως πλέον, ό,τι και να είναι αυτό. Το τέταρτο είναι τι χρειάζεται να αναπτύξω σαν ικανότητα, σαν διαδικασία. Το πέμπτο είναι αυτό που θα ήθελα πολύ να γίνω. Το έκτο είναι η αναζήτησή μου και το έβδομο είναι πού θα με οδηγήσει όλο αυτό. Και το αφήνω εδώ πέρα. Έλα, δεν τα δω. Λοιπόν, από κάτω. Αυτό που είμαι τώρα και αυτό που είμαι τώρα λοιπόν είναι ένα 6 σπαθί αέρας. Αεράτη είστε. Είστε αεράτη, αεράτες. Ήλιος, μια, όπου ο ήλιος πάντα θερμαίνει αν θέλετε την ψυχή μας, τη ζωή μας. Εδώ όμως σημαίνει εμπόδια, απώλειες, κάποιο τέλος, αλλά ώρα να προχωρήσεις. Ήρθε η ώρα του Άμονορα, είναι ο ναός του, μάλλον είναι το τέμπλ που λένε, ο ναός του Άμονος Ρα, να το δείτε πολύ κοντά. Και το μήνυμα, αν θέλετε, από αυτή την κάρτα είναι ήρθε η ώρα να προχωρήσεις. Αυτό που είστε τώρα είναι σκέψεις, πολλές σκέψεις, εμπόδια που έχετε περάσει στη ζωή σας και έχετε συναντήσει δυσκολίες και αναρωτιέστε πώς θα προχωρήσετε, κάποια πράγματα τα οποία έχουν τελειώσει, είτε θέματα σχέσεων, επαγγελματικά, συνεργασίες, άνθρωποι ή ακόμα μπορεί να σημαίνει και άνθρωποι που έχουν φύγει από τη ζωή. Αλλά το μήνυμα είναι προχώρα, ώρα να προχωρήσεις. Για να δούμε και το υπόλοιπο, το εσωτερικό κομμάτι μας. Για να δούμε λοιπόν. Αυτό που αντιπροσωπεύει, το οποίο δεν το ξέρετε για τον εαυτό σας και είναι και καλά κρυμμένο. Και έχει βγει μια άλλη πολύ όμορφη κάρτα. Με την προηγούμενη, έτσι. Αυτό το οποίο δεν έχεις καταλάβει είναι ότι είσαι πολύ δυνατός, δυνατή. Δεν ξέρω αν έχεις μπλε μάτια ή ανοιχτά μάτια. Πάντως εδώ σημαίνει δύναμη. Πάλι ζυγός εδώ, που σημαίνει κάρμα, ισορροπίες, γη, σταθερότητα, ενθουσιασμός, δύναμη και έχεις πολλά να μάθεις. Θέλει να σου πει αυτή η κάρτα εσωτερικά για σένα μέσα λοιπόν ότι αυτό το οποίο χρειάζεται να μάθεις για τη ζωή σου, για τον εαυτό σου, είναι ο ενθουσιασμός που μπορεί με κάποιο τρόπο να τον έχεις λόγω των προβλημάτων, λόγω των δυσκολιών, λόγω των εμποδίων που αντιμετώπισες. Δεν του έδωσες την ιδιαίτερη σημασία. Ενθουσιασμός και δύναμη. Εσείς που επιλέξατε τη δεύτερη κάρτα, και δεν είναι τυχαίο διότι εδώ έχουμε και μια πολύ ισχυρή θεραπευτική ενέργεια και βασίλισσα και ιέρια, έχετε πολύ μεγάλη δύναμη μέσα σας. Πολύ μεγάλη. Αλλά είναι κρυμμένη. Αυτό σας καλεί λοιπόν αυτό το ταξίδι στην Αίγυπτο που κάνουμε να ανοιχτεί. Για πάμε λοιπόν να δούμε τι πρέπει να αφήσω πίσω, να εγκαταλείψω, να κάνω. Λοιπόν, είναι μια πολύ όμορφη. Είναι Ελαζάρ η τοποθεσία. Δείτε το. Πολύ κοντά να το φέρω. Και έχει βγει ένα άσος. Α, μάλιστα. Κούπες, αγάπη, φλερτ, γάμος, έρωτας, αλλά και απογοήτευση. Ο άσος κούπα λοιπόν, που μιλάει για νερό, μιλάει για κούπες, μιλάει για θέματα αγάπης και συναισθήματα, μάλλον αυτό το οποίο λέει είναι ότι πρέπει να αφήσεις πίσω την ερωτική σου ίσως απογοήτευση. Όλες εκείνες οι απογοητεύσεις από ανθρώπους οι οποίοι σε πίκραν. Είτε έχετε χωρίσει, είτε είστε με διαζύγιο, είτε γνωρίσατε κάτι και δεν προχώρησε, είτε με ανθρώπους που ήσασταν χρόνια μαζί σύντροφοι και μετά δεν προχώρησε. Είναι μέσα στην ανθρώπινη φύση. Ναι, στεναχωριέστε, γιατί υπάρχει μια ευαισθησία εδώ, όμως έχετε πολύ μεγάλη δύναμη μέσα σας, αυτά με πολύ αγάπη να τα αφήσετε πίσω και μπορείτε να προχωρήσετε για κάτι καινούριο. Θα μου πείτε, μα αυτή την ηλικία. Ναι, ρε παιδιά. Ναι, ο έρωτας δεν έχει. Δεν έχει χρόνια που λέμε, α, ωραία, εντάξει, εννοείται φυσικά, υπάρχουν και κάποιοι κανόνες, έτσι. Λοιπόν, εννοείται, δεν πάμε σε περίεργα θέματα, μιλάμε εδώ για φυσιολογικές καταστάσεις. Σας λέει, αφήνω πίσω αυτό το οποίο με έχει πληγώσει, με έχει κουράσει, ένας χωρισμός, μια απογοήτευση και προχωράω για κάτι καινούριο.
Και που ξέρετε εσείς αν δεν σας περιμένει κάτι καινούριο. Και με τον ενθουσιασμό σας το ελκύεται μετά και γίνει η έλξη όμορφη. Πάμε λοιπόν στο τέταρτο. Τι χρειάζεται να αναπτύξω, τι χρειάζεται να δω και αυτό που χρειάζεται να αναπτύξετε. Ω, πολύ δυνατή κάρτα, κοιτάξτε να δείτε, αέρας, σπαθί. Είναι η επικοινωνία, είναι η έκφραση, είναι ένας Ποσειδώνας εδώ, που ο Ποσειδώνας πάντα είναι από τους ισχυρές ενέργειες, ισχυρούς πλανήτες, ας το πούμε αστρολογικά. Μιλάει βέβαια προσοχή για ασθένειες, αν να προσέχετε την υγεία σας, για καθυστερήσεις, ναι, υπάρχουν καθυστερήσεις. Εδώ μιλάει για δυσκολίες, πίκρα, αποτυχία. Είναι το, εδώ πέρα είναι ο Νείλος, να σας τον δείξω. Όμως ο Νείλος μιλάει για ροή. Το 8 μιλάει για δύναμη. Ξανά μιλάει για δύναμη. Αυτό που χρειάζεται να αναπτύξετε είναι στο αντίθετο κομμάτι. Όχι στην πίκρα. Όχι στην αποτυχία. Ναι, αποτύχατε. Οκ, πάμε παρακάτω. Όχι σε καθυστερήσεις γενικότερα σε κάποια πράγματα που θέλετε να κάνετε. Δηλαδή, θέλετε να γράψετε ένα βιβλίο, γράψτε το τώρα. Θέλετε να γράψετε ένα ποίημα, γράψτε το τώρα. Θέλετε να εκδώσετε ένα βιβλίο, να το εκδώσετε τώρα. Θέλετε να κάνετε μια γνωριμία, ξεκινήστε το. Δεν σημαίνει ότι στον πρώτο που θα συναντήσετε ή στην πρώτη έχει γίνει και αυτό που θέλετε να συναντήσετε εδώ και καιρό, δοκιμάζεστε και παρακάτω και προχωράμε και προχωράμε. Ο Νείλος έχει μια ροή, εντάξει, ένας ποταμός που ήταν ιερός για τους Αιγύπτιους και ακόμα και τώρα είναι βέβαια, όπου έδινε ζωή. Αυτό σας μιλάει εδώ πέρα. Και βεβαίως το 8 σπαθί σημαίνει παίρνω και το σπαθί μου, παίρνω την αξία μου, παίρνω τη δύναμή μου και παρά τις δυσκολίες εγώ προχωράω. Άρα αυτό που χρειάζεται να αναπτύξω είναι η δύναμή μου. Και το 8 επειδή είναι ένας καρμικός αριθμός σημαίνει ότι όταν αλλάζω εγώ, αλλάζει και το εξωτερικό περιβάλλον και θα καταφέρω μέσα από αυτή τη δυναμική μου, το μαγνητισμό μου, τη γοητεία μου, να έλξω αυτές τις καταστάσεις και τους ανθρώπους τους οποίους χρειάζεται να έρθουν στο δρόμο μου, τους κατάλληλους, έτσι, για να είμαι ευτυχισμένος ή ευτυχισμένη, ενθουσιασμένος, ενθουσιασμένη με τη ζωή. Για να προχωρήσω. Το 5 είναι αυτό που θα ήθελα πολύ να γίνω. Και αυτό που θα ήθελα πολύ να γίνω βεβαίως είναι μια διαφορετική αποτύπωση. Είναι εδώ το 8 καρό, το 8 διαμαντάκι. Υδροχόος λοιπόν. Τυχερή κάρτα, βελτίωση, ισχυρή διαίσθηση, κέρδη και καλή υγεία. Φυσικά τα θέλετε όλα. Και να σας το δείξω εδώ πέρα. Είναι το hall που λένε, η είσοδος στο μεγάλο ναό του Αμπού Σιμπέλ. Δείτε το εδώ, πανέμορφη κάρτα. Είπαμε θα ταξιδέψουμε, αλλά τι θέλετε να γίνετε. Ναι, δεν το θέλετε αυτό. Πρέπει όμως να περάσετε από αυτό εδώ, να βρείτε δύναμη για να γίνετε αυτό το 8, να μεταμορφωθείτε σε ένα διαφορετικό 8. Από 8 του αέρα σε 8 καρό. Μιλάμε για μεταμόρφωση. Με ισχυρή διέστηση, με κέρδη, με καλή υγεία, τυχερή κάρτα. Συντονίζεστε, σας έβγαλε. Το ταξίδι λοιπόν στην Αίγυπτο σας έβγαλε ότι συντονίζεστε. Αλλά τη διαδρομή εσείς θα την κάνετε. Δεν θα έρθει ο ναός σε εσάς για να μπείτε εσείς μέσα. Εσείς θα μπείτε στην πύλη της. Δείτε εδώ την πύλη. Βλέπετε την πύλη εδώ. Εσείς θα μπείτε στην πύλη. Είστε έτοιμοι, έτοιμες. Οκ, ο καθένας με τον χρόνο. Η τωρινή μου αναζήτηση. Ο κύρος και δύναμη. Είναι η Βασίλισσα Νεφερτίτη, Λέων, πάλι σπαθή έχει βγει εδώ πέρα. Παλεύετε, ναι, πρέπει να παλέψετε. Σκληρή, δυναμική, με κύρος. Εντάξει, δεν χρειάζεται να γίνετε σκληροί άνθρωποι. Προς το δεν λέμε αυτό εδώ πέρα. Εντάξει, λέμε κάποιες γενικές τώρα, κάποια γενικά χαρακτηριστικά της κάρτας. Όμως, αυτό που χρειάζεται είναι λάμψη, Λέων εδώ. Λάμψη, δύναμη, αισιοδοξία, έτσι. Μιλάμε και σαν ζώδιο στο θετικό του, με δύναμη, με κύρος, με θα τα καταφέρω, που στίβουν την πέτρα, που λένε έτσι, στίβουν την πέτρα. Δεν έχει σημασία εάν είστε 2 μέτρα ή 1,50, σημασία έχει πόση δύναμη πραγματικά έχετε μέσα για να προχωρήσετε εσείς και να κάνετε πραγματικότητα τα όνειρά σας, τα οποία εδώ δείχνει και κάτι πολύ θετικό. Και πάμε στο επόμενο. Πού θα με οδηγήσει όλο αυτό, πού με οδηγεί, πού οδηγούμε. Μάλιστα. Εδώ έχουμε λοιπόν μια πολύ ωραία, του Ζωσάρ η πυραμίδα, μια πολύ όμορφη πυραμίδα. Είναι πάλι το 2 σπαθί ή ξυφών, Ποσειδώνας. Εδώ όμως τι σημαίνει, προσέξτε, έχει πολλές αποτυπώσεις εδώ. Σε οδηγεί λοιπόν σε ηρεμία και συνεργασίες, ξεπέρασμα διλημάτων,
Αλλά τα διλήμματα θα ξεπεράσεις με δύναμη, έτσι, και μέσα από άλλους ανθρώπους. Θα έχεις διαφωνίες στη ζωή σου, θα έχεις απώλειες, θα έχεις καθυστερήσεις, θα έχεις τέλος κάποιων πραγμάτων αναγκαστικά, θα υπάρχουν και χωρισμοί, γιατί είναι το δύο σπαθί και είναι, και είναι περίεργη κάρτα. Όμως, μην ξεχνάς ότι υπάρχει μια διπλή ενέργεια εδώ. Το πάνω και το κάτω. Σαν να θέλει να σου πει η ζωή και θέλει να σου πει το ταξίδι σε αυτό που κάνεις, ότι ναι, έχεις και τύχη, έχεις και δύναμη. Έχεις και κάτι το οποίο σε κάνει και ιδιαίτερα μαγνητικό και ερωτεύσιμο. Έχεις και ενθουσιασμό, έτσι. Έχεις και τη δυνατότητα για να μπορέσεις να, μέσα από διάφορες δυσκολίες, να αφήσεις πίσω την πίκρα και να αναπτύξεις την ικανότητα να τα ξεπερνάς όλα αυτά. Αλλά η ζωή είναι ένα δίπολο. Στη ζωή, ναι, θα αντιμετωπίσεις και πάνω και κάτω. Και πάνω και θετικά και αρνητικά. Θα αντιμετωπίσεις και απώλειες, αλλά έχεις και συνεργασίες. Γιατί είναι μέσα στη ζωή όλα. Και δεν μπορώ, και σύμφωνα με όλο αυτό εδώ πέρα που βγαίνει, είναι αληθινό αυτό, διότι στη ζωή όλοι αντιμετωπίζουμε δυσκολίες, αντιμετωπίζουμε και δύσκολες και εύκολες καταστάσεις. Αλλά όμως, αν γυρίσει αυτό στο θετικό, τότε έχεις και κέρδη και ευτυχία και τύχη και δύναμη και ομορφιά, είτε σε άντρας είτε γυναίκα, εδώ σημαίνει ομορφιά, ερωτεύσιμος, ερωτεύσιμη, μαγνητικός, μαγνητική. Εντάξει, δεν χρειάζεται κάποιος να είναι, ρε παιδιά, μισό λεπτό, να είναι μοντέλος ή μοντελάρα για να μπορέσει να βρει έναν άνθρωπο, έτσι, έναν σύντροφο και να τα βρούνε και να ερωτευτούν και να προχωρήσουν στη ζωή. Και βεβαίως εννοείται ότι μέσα από ανθρώπους υπάρχουν γνωριμίες, εδώ έχετε γνωριμίες. Το μέλλον σας κρύβει γνωριμίες εφόσον το επιτρέψετε, έτσι. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, για να το μαζέψω. Για να προχωρήσουμε λοιπόν. Στην τρίτη επιλογή που θα είναι και η δικιά μου επιλογή και μπορεί να επιλέξω και την τέταρτη, θα δούμε. Πάντως σίγουρα τρίτη επιλογή για μένα. Είπαμε μέχρι δύο μπορείτε να τα επιλέξετε. Τρίτη επιλογή, το Ankh. Ένα αρχαίο ιερό σύμβολο με το οποίο οι Αιγύπτιοι κάνανε τα πάντα. Θεραπεύανε, μιλούσανε με ψυχές που έχουν φύγει από αυτή τη ζωή, μπορούσαν να προβλέπουν κάποιες καταστάσεις, συμβουλές για το μέλλον, μπορούσαν να κάνουν πάρα πολλά πράγματα. Θα το δείτε σε όλες σχεδόν τις εικόνες που έχουν αφήσει οι Αιγύπτιοι. Και φυσικά εννοείται ότι έχει και ιδιαίτερους συμβολισμούς, έτσι. Συμβολίζει το αρσενικό, το θηλυκό, συμβολίζει το πνεύμα το οποίο κατεβαίνει στη γη, συμβολίζει την πορεία μας προς το μέλλον. Έχει πάρα πολλούς συμβολισμούς. Συμβολίζει το αρσενικό, το θηλυκό, όπως είπαμε, τον άντρα, τη γυναίκα, τη γέννηση, ναι, πολλά πράγματα. Ωραία λοιπόν. Για να δούμε λοιπόν, τρίτο σύμβολο και δικιά μου επιλογή, πού μας πηγαίνει και τι έχει να μας πει στο ρίξιμο, ποιος είμαι, ποια είμαι τώρα και πού πηγαίνω. Λοιπόν, πάμε. Αυτός που είμαι τώρα, εδώ. Το δεύτερο είναι αυτό που αντιπροσωπεύει και δεν ξέρω για τον εαυτό μου. Το τρίτο είναι, για να δούμε, είναι τι πρέπει να αφήσω πίσω να εγκαταλείψω. Το τέταρτο είναι τι χρειάζομαι να αναπτύξω γενικότερα, σαν ικανότητες, να δω όλα αυτά τα πράγματα. Πέντε είναι αυτό που θα ήθελα πολύ να γίνω. Το έξι είναι εδώ η τωρινή μου αναζήτηση και το εφτά είναι πού θα με οδηγήσει. Εδώ αυτό. Πού θα με οδηγήσει. Α, μάλιστα. Εδώ. Τέλεια. Για να δούμε, φίλες και φίλοι, τι γίνεται. Εδώ τώρα. Αυτός που είμαι τώρα. Αχ, ήλιος. Ήλιος, φωτεινός ήλιος, ανώτερος εαυτός. Είναι λοιπόν ένας ναός του Αμπού Σιμπέλ, να το φέρω πολύ κοντά, πάρα πολύ όμορφη εικόνα εδώ, να το δείτε, είπαμε πολύ όμορφη, σας ταξιδεύουμε, έτσι. Το 7. Το 7 δεν είναι τυχαίο που ξαναβγαίνει. Δεν ξέρω αν έχετε δει τα και παλιότερα βίντεο που τραβάμε και τραβάω και εγώ, επιλέγω και εγώ διάλεξη μια κάρτα κτλ. Που το 7 συντονίζουν πολύ με τον αριθμό 7. Να κάνω και μια πλάκα τώρα, να πω ότι και το 7 είναι και το μήνυμα που υποτίθεται στέλνετε για να κάνετε ταξίδι με τα Ακάσταρο. Με Ακάσταρο Airlines, λοιπόν. Γη, καρό, χρήματα, τύχη, λύση προβλημάτων. Κοιτάξτε, ό,τι αντιπροσωπεύει και τον καθένα, δεν σημαίνει ότι ισχύουν όλα. Ήλιος σημαίνει απίστευτη ενέργεια και ο ήλιος φυσικά σημαίνει και πολύ ζεστή ενέργεια και δύναμη. Ανώτερο σε αυτό και επιτυχίες.
Το 7 σημαίνει και κληρονομικά χαρίσματα. Εσείς λοιπόν που επιλέξατε το 3 ή εμείς που επιλέξαμε το 3, επαναλαμβάνω, υπάρχει ένα κληρονομικό χάρισμα αριθμός 7 που μπορεί να είναι μέχρι και 7 γενναίες πίσω. Δηλαδή να έχουμε κληρονομήσει κάτι από κάποιον κάποια, όπου έχει έρθει σε εμάς μέσω του DNA, θέλετε. Και όλο αυτό, δηλαδή εγώ που ασχολούμαι με αυτά τα πράγματα, δηλαδή με τα ρόμα, αστρολογία, αριθμολογία, με ανάλυση χεριού, με κρυστάλλους, όλο αυτό, με ρούνους, όλο αυτό είναι κάτι το οποίο υπήρχε και ξύπνησε μέσα μου. Είχε ξυπνήσει στην ηλικία, όντως σε μια ηλικία μου στα 17 μου περίπου. Υπήρχε μια πολύ έντονη τότε δραστηριότητα με τα ρο που έψαχνα, διάβαζα, έκανα. Τα άφησα για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα και μετά γεννήθηκε πολύ έντονα μέσα μου. Εδώ όμως μιλάει για έναν άνθρωπο, για ανθρώπους όπου έχουν ικανότητες. Να το πούμε έτσι, πολύ πνευματικές ικανότητες και πολύ θετική ενέργεια. Πολύ θετική ενέργεια. Πηγαίνουμε λοιπόν στο επόμενο και είναι τι δεν ξέρεις για τον εαυτό σου. Και αυτό που δεν ξέρεις είναι μια θαυμάσια κάρτα. Είναι η κάρτα, αυτή η κάρτα αντιπροσωπεύει λοιπόν εδώ την κάρτα των αλλαγών, τα θαύματα. Έχει επίσης το θεϊκό σχέδιο, αποκαλύψεις και φυσικά προστασία. Υπάρχουν πολλοί έξω εκεί από εσάς που με ακούτε, άντρες, γυναίκες, όπου δεν έχετε αντιληφθεί τη δυναμική σας. Πράγματι λοιπόν, λέει κύριος θα χρησιμοποιήσω τη χειρομαντία. Πράγματι λοιπόν, στην ανάλυση χεριού στη χειρομαντία λέει το εξής. Το θεϊκό σχέδιο, το θεϊκό μας σχέδιο είναι αποτυπωμένο και πάνω εδώ, έτσι, εδώ και εδώ και στα δύο χέρια, η σφραγίδα της ψυχής. Όμως, οι γραμμές που υπάρχουν εδώ πέρα, πολλές από αυτές τις γραμμές, δεν είναι ενεργοποιημένες. Και πρέπει να ενεργοποιηθούν, συνήθως ενεργοποιούνται μετά από κάποια γεγονότα καρμικά, κυρίως όμως δύσκολα, εμπόδια, απογοητεύσεις, απώλειες, θάνατος, φιλικών προσώπων, δικών τους προσώπων και, ώστε το άτομο να αφυπνιστεί και να αρχίσει να την ψάχνει, που λέμε. Λοιπόν, εδώ όμως λέει ότι, γιατί συντονιζόμαστε με μια απίστευτα θετική κάρτα, θεϊκό σχέδιο. Έχετε ένα, και οι υπόλοιποι έχουν, αλλά σε εμάς που το επιλέξαμε, και δεν είναι τυχαίο γιατί έχει βγει και το Ankh εδώ πέρα, ένα ιερό σύμβολο που αποκαλύπτει πράγματα, έρχεται και μιλάει για αποκαλύψεις, για θαύματα, για πίστη, και είναι κάρτα των αλλαγών. Δηλαδή, αυτό που πρέπει να ξέρετε και αυτό που λέει εδώ πέρα, αυτό το ταξίδι στην Αίγυπτο, αυτό που σας λέει ότι τα πάντα έχουν ροή. Τίποτα δεν μένει σταθερό. Τα γιατί σας θα απαντηθούν μέσα από αυτή την κάρτα, μέσα από το θεϊκό σχέδιο. Προσέξτε, διότι είναι μια ιδιαίτερη λέξη που σημαίνει ότι, να σας το πω ως εξής, στον Όμηρο, ο Όμηρος έλεγε το εξής, ότι πάνω από ανθρώπους, πάνω ακόμα και από τους 12 θεούς του Ολύμπου, είναι οι μοίρες, οι τρεις μοίρες, οι οποίες όταν σφραγίσουν τη μοίρα των ανθρώπων, οι θεοί απλά μπορούν να βοηθήσουν λίγο στο έργο των ανθρώπων, αλλά δεν μπορούν να επέμβουν. Δεν μπορούν να αλλάξουν το σχέδιο. Ο άνθρωπος μπορεί να αλλάξει το σχέδιό του. Θα μου πείτε, μα είναι μυρολατρικό, είναι αυτά. Κοιτάξτε, μπορεί να, ό,τι λέει ο Όμηρος, ό,τι λέει ο Πυθαγόρας, ό,τι λένε αυτοί οι αρχαίοι φιλόσοφοι που είχαν ανακαλύψει άλλες αλήθειες, σου λέει ότι μπορεί να αλλάξει τη μοίρα σου και το πεπρωμένο, όμως χρειάζεται απελευθέρωση και μπορεί να τα αλλάξει μέχρι ένα σημείο. Δεν θα μπω, μεγάλη κουβέντα, πολλά ερωτηματικά. Πολλές απορίες δημιουργούνται, το καταλαβαίνω, αλλά το αφήνω εδώ πέρα. Ναι, εννοείται ότι μπορούμε να αλλάξουμε τη μοίρα μας μέχρι ένα σημείο. Και θέλει μάλιστα και πολύ, θέλει και θέληση, πολύ μεγάλη θέληση και πολύ μεγάλο εσωτερικό δυναμικό. Αλλά το κλειδί εδώ είναι να πιστεύεις ότι υπάρχει για τον κάθε άνθρωπο θεϊκό σχέδιο. Πολλές φορές είναι κάποια πράγματα που είναι μοιραία. Δηλαδή δεν μπορούμε να δώσουμε απαντήσεις σε όλα, αλλά κάποια πράγματα είναι γιατί έπρεπε να γίνουν. Προχωράμε. Αυτό που πρέπει να αφήσουμε πίσω μας. Α, τι λέτε, μπα. Λοιπόν, Ραμσής 2, πολύ ισχυρός, ζώδιο Παρθένος, γη και εδώ πέρα, πειθαρχία, ηγέτης, μπορεί να είναι δίστροπος, καλός μπορεί να είναι καλός, δίστροπος, αλλά και πολύ θυμωμένος. Λοιπόν, εδώ αυτό το οποίο χρειάζεται πίσω να αφήσουμε, ξέρετε τι είναι. Είναι η ακαμψία. Αυτό που χρειάζεται είναι να αφήσουμε πίσω αυτά τα οποία μας θυμώνουν, αυτά τα οποία δεν μας κάνουν. Και κυρίως πηγαίνει, σε μένα ταιριάζει, κυρίως άντρες, αρσενικό στοιχείο, οι οποίοι μας πρόδωσαν.
Είναι την προσωπεύει το αρσενικό στοιχείο. Για τις γυναίκες άντρες που σας πρόδωσαν σε μια σχέση, σε μια συνεργασία, οτιδήποτε. Το ίδιο και για τους άντρες και για εσάς, λοιπόν, άνθρωποι μπαίνουν ως προϊστάμενος, γιατί αυτός είναι πολύ ισχυρός εδώ πέρα. Άνθρωποι οι οποίοι μας απογοήτευσαν. Και πολλές φορές λέμε, μα γιατί ρε παιδί μου, είναι αυτό που λέμε, μα γιατί ρε γάμο το, μα γιατί να γίνει έτσι, δεν σου έκανα κάτι, δεν έκανα κάτι κακό. Άφησε το πίσω. Τελείωσε. Κακός, δύστροπος, περίεργος, θέματα περίεργα όσον αφορά με ναρκισιστής, τοξικός, άφησε το πίσω. Άφησε το, σου λέει εδώ. Αυτό το ταξίδι λοιπόν είναι πολύ αποκαλυπτικό που κάνουμε στην Αίγυπτο και σου λέει άφησε το πίσω. Για να πάμε λοιπόν. Τι χρειάζεται να αναπτύξουμε, τι χρειάζεται να αναπτύξεις. Και αυτό που χρειάζεται να αναπτύξεις είναι φωτιά. Αυτά είναι. Ναι, μαύρα μαλλιά, καστανά μάτια, θα μπορούσα να πω ότι ναι, έτσι είμαι. Λοιπόν, φωτιά όμως, μιλάει για φωτιά εδώ, Αφροδίτη, σχέσεις. Από την άλλη λέει εδώ, εντάξει, περίεργος, μπορεί να γίνει περίεργος, μπορεί να είναι ένας φίλος πιστός, γοητευτικός άντρας, γοητευτική γυναίκα, τυχερός, ασταθής όμως γενικότερα καμιά φορά στις σχέσεις και περίεργος. Εδώ έχουμε μια αλλαγή. Φεύγουμε από αυτή την επιρροή, φεύγει αυτή η επιρροή, η αυστηρή και η περίεργη, γιατί είναι και μια επιρροή εδώ, και πηγαίνουμε στην Αφροδίτη που είναι θέματα σχέσεων. Το πάθος για ζωή. Τι χρειάζεται λοιπόν να αναπτύξεις? Το πάθος για ζωή, το πάθος για να κάνεις πράγματα, το πάθος να δημιουργήσεις. Λοιπόν, το πάθος να φτιάξεις τη ζωή σου, να βρεις αυτά τα οποία σε παθιάζουν. Τι σε παθιάζει? Σε παθιάζει ένας έρωτας? Αναζήτησε το. Σε παθιάζει, ξέρω εγώ, να μάθεις μια τέχνη? Αναζήτησε τη. Σε παθιάζει να μάθεις ξένες γλώσσες? Αναζήτησε το. Σε παθιάζει για ένα ταξίδι? Αναζήτησε το. Ναι, θα ανοίξει, θα τελειώσει ο κορονοϊός, εντάξει, οκ, κάντε υπομονή, θα τελειώσει και αυτό. Αλλά ναι, αναζήτησε το. Θα κάνει τον κύκλο του. Όλα πρέπει να κάνουν τον κύκλο τους, έτσι. Για κάποιο λόγο γίνονται όλα. Αλλά σου λέει, αναζήτησε το πάθος. Τι είναι αυτό που παθιάζει και τον καθένα τον παθιάζει ξεχωριστά πράγματα. Το επόμενο είναι αυτό που θα ήθελα να γίνω. Ω, μάλιστα, και είναι ένας άσος. Έλα. Αυτό που θέλετε λοιπόν κυρίως να γίνει. Έχουμε και έναν πλούτονα καρμικό εδώ πέρα. Λοιπόν. Είναι η δύναμη των νέων πραγμάτων, των νέων ξεκινημάτων. Λοιπόν. Δείτε το εδώ πέρα. Μια πανέμορφη εικόνα. Λοιπόν, και μιλάει, είναι ο άσος σπαθί και ο άσος σπαθί λέει βγες δυναμικά. Να γίνεις αυτό που θέλεις να γίνεις είναι με δύναμη, να γίνεις δυνατός, να φαίνεσαι πιο δυνατός. Δηλαδή, επειδή υπάρχει ευαισθησία εδώ πέρα, επειδή υπάρχουν, είμαστε και άνθρωποι οι οποίοι έχουμε πολύ θετική ενέργεια, αναγνωρίζουμε κάποια πνευματικά πράγματα, λέμε μα εγώ δεν πειράζω κανένα, δεν κάνω, μας θεωρούν οι άλλοι όταν μας γνωρίζουν και λόγω του πιο έτσι χαλαρού χαρακτήρα, πιο έτσι χαλαρός, θα πιεις το ποτάκι σου, θα κάνεις, θα μιλήσεις χαλαρά. Θεωρούν οι άλλοι ότι είμαστε και αδύναμοι, ενώ δεν είμαστε. Και πολλές φορές αναρωτιόμαστε αν θα πρέπει να βγαίνουμε πολύ, με πολύ δύναμη προς τα έξω. Αλλά όμως λέει εδώ πέρα, πάλι μιλάει, γιατί είναι πλούτονας εδώ μιλάει, αναζήτησε, δες ποιες είναι οι καρμικότητες, να βγει ο εαυτός σου από μέσα, ο δυνατός, ο ισχυρός και προχώρα. Δύναμη λέει λοιπόν εδώ. Αυτό που θέλεις να γίνεις δύναμη. Ο άσος ξυφών, παίρνω το ξύφων, την αξία μου. Η αναγνώριση της αξίας και προχωράς. Και φυσικά αντιμετωπίζεις όλα τα προβλήματα. Ναι, υπάρχει και ζήλια. Ελκύουμε δυστυχώς και τη ζήλια. Και μας δημιουργούν και προβλήματα. Άνθρωποι. Αλλά εκεί δύναμη. Αξία. Δεν μασάμε. Στο επόμενο είναι η τωρινή μου αναζήτηση. Για να δούμε. Ω, να μια πανέμορφη τυχερή κάρτα. Ορίστε. Αν είστε άντρας, αναζητάτε μια γυναίκα δυναμική, δυνατή, 9 κούπα, να ολοκληρωθείτε συναισθηματικά και ερωτικά, χαρά, αρμονία. Να έχετε από αυτή την επαφή, από αυτή τη σχέση, να έχετε χαρά και αρμονία. Το ίδιο το αντίθετο σημαίνει και για τις γυναίκες. Έτσι, αναζητάτε είστε εσείς και αναζητάτε να βρείτε τη χαρά και την ευτυχία. Το ξώτης από πίσω κρύβεται, βέβαια και τα υπόλοιπα ζώδια του νερού κρύβονται εδώ, αλλά υπάρχει και ένας τοξότης από πίσω που σημαίνει βάζω και στόχους. Το 9 είναι από τις τυχερές κάρτες, είναι η κάρτα και των ευχών, η κάρτα της ευχής, η κάρτα της δύναμης, η κάρτα του να προχωρήσεις. Πολύ καλό, πολύ όμορφο, συγκλονιστικό. Πάμε τώρα. Πού θα με οδηγήσει όλο αυτό? Όλο αυτό που σε οδηγεί.
σε 10 καρό. Σε ευημερία, σε υγεία, σε ωφέλη, Ταύρος, βέβαια και τα υπόλοιπα ζώδια της γης, καρό γη, είναι ο βασιλιάς Τουτ και η γυναίκα του. Το 10 καρό σημαίνει βεβαίως σχέσεις, αλλά προσοχή όμως στον ναρκισισμό. Δηλαδή, αν παρατηρήσετε, αυτό το ταξίδι σας μιλάει για πράγματα τα οποία μας πάνε λίγο πάνω κάτω. Πάνω κάτω. Θετικό αρνητικό. Σαν να μας πηγαίνει δηλαδή, πώς το λένε, θετικό αρνητικό. Θετικό αρνητικό. Ψήσιμο ζέσταμ. Πώς το λένε, ψήσιμο και κρύο και κομπρέσα, ξέρω εγώ. Λοιπόν. Όμως έτσι είναι και η ζωή. Έτσι είναι και τα πράγματα. Θέλει προσοχή λοιπόν εδώ. Διότι εκεί που εσείς που επιλέξατε και το τρίτο σύμβολο, την τρίτη επιλογή, σε πηγαίνει σε ωφέλη, σε εργασία, σε επιτυχίες, σε πράγματα, σε στόχους, σε όνομα. Αφήνουμε πίσω ένα όνομα, αφήνουμε πίσω πράγματα, μάλλον αφήνουμε δηλαδή, έχουμε φτιάξει ένα όνομα, μια φήμη αν θέλετε, πράγματα, ευημερία, καλή υγεία, προσέχουμε, κάνουμε. Αλλά θέλει προσοχή, μην γίνεις αλαζόνας, τοξικός, τοξική, εγωκεντρικός, εγωκεντρική και χάσεις τη διαδρομή σου. Πάντως, εδώ υπάρχει μια πολύ όμορφη διαδρομή. Πολύ δύναμη, χαρίσματα, ξεπέρασμα προβλημάτων, αφήνουμε πίσω ότι μας έχει στεναχωρήσει, ότι υπήρχε κυρίως με ανθρώπους οι οποίοι μας άδειασαν, μας πρόδωσαν. Βρες τον ενθουσιασμό και το πάθος για τη ζωή. Προχώρα λοιπόν με την αξία σου, με το σπαθί σου, γιατί έχεις πολλές δυνατότητες. Εδώ μιλάει για αγάπη, και εδώ μιλάει για στόχους και για πολύ θετικά πράγματα. Πολύ ωραίο. Νομίζω ότι αυτό το ταξίδι, να γελάσουμε και λίγο, με την Akas Airlines, με τον Akas Tharo στην Αίγυπτο, ήταν αποκαλυπτικότατο και συγκλονιστικό. Ωραία. Να τα μαζέψω λοιπόν, για να αρχίσουμε να πάμε και στο τελευταίο και τέταρτο σύμβολο. Να σας πω την αλήθεια, εγώ τρώγομαι, δεν ξέρω, κάτι μέσα μου με τρώει να επιλέξω και το τέταρτο σύμβολο. Οπότε, να έρθει εδώ και το τέταρτο σύμβολάκι μας, εδώ, οι τρεις πυραμίδες, όσοι επέλεξαν τις τρεις πυραμίδες, και πάμε να δούμε τι έχει να μας πει, τι αποκαλύψεις υπάρχουν. Για να δούμε λοιπόν. Ωραία. Για πάμε. Λοιπόν, ποιος είμαι και πού πάω. Ποιος είμαι και πού πάω. Ταξίδι λοιπόν στην Αίγυπτο, αποκαλυπτικό, μας αποκαλύπτει μέσα από το ναό των χρησμών εδώ. Πού πηγαίνουμε. Ωραία. Λοιπόν. Και ξεκινάμε λοιπόν. Αυτός αυτή που είμαι τώρα. Το βάζουμε εδώ. Αυτό που μας σταυρώνει είναι αυτό, κάτι που δεν ξέρω για τον εαυτό μου και έρχεται να φανερωθεί. Το επόμενο είναι τι χρειάζεται να αφήσω πίσω, έτσι, που δεν μου χρειάζεται πλέον. Δηλαδή, είναι ok, ολοκληρώθηκε, ας το πούμε. Αυτό που χρειάζεται να αναπτύξω. Η επόμενη κάρτα είναι αυτό που θα ήθελα να γίνω, εδώ. Αυτό που θα ήθελα να γίνω. Η επόμενη κάρτα είναι η τωρινή μου αναζήτηση και το επόμενο είναι, για να δούμε, είναι πού θα με οδηγήσει όλο αυτό. Πού με οδηγεί. Για πάμε να το δούμε. Αυτό το οποίο υπάρχει από κάτω είναι πολύ ωραίο, είναι το 8 καρό, γη, υδροχός κρύβεται από πίσω και τα υπόλοιπα ζώδια βέβαια της γης, είναι τυχερή κάρτα, βελτίωση γενικότερα, είναι αυτό που είστε τώρα, μπορεί να βελτιώσετε τα πράγματά σας, ισχυρή διέστηση, κέρδη, καλή υγεία. Εντάξει, αν έχετε πολύ καλή υγεία, είστε και πλούσιοι άνθρωποι, τελείωσε. Βέβαια δεν σημαίνει, γιατί είναι το 8 καρό και το 8 καρό σημαίνει και μπορώ να φέρω και χρήματα μέσα από την εργασία μου, τη δουλειά μου. Θα μου πείτε, μα τώρα είμαστε σε αυτό. Ναι, οκ, okay, εντάξει. Δεν σημαίνει όμως ότι δεν έχετε τις ικανότητες και όταν τελειώσει η καραντίνα και όταν βγούμε πάλι έξω, δεν σημαίνει ότι δεν έχετε τις ικανότητες να φέρετε χρήμα και καλό χρήμα. Είναι κάρτα του καλού χρήματος, έτσι. Συντονίζεστε με αυτό. Έχετε υπόψη σας. Το επόμενο είναι αυτό το οποίο δεν γνωρίζετε για τον εαυτό σας. Α, μάλιστα. Ένας ήλιος είναι οι απογοητεύσεις, τα εμπόδια. Εδώ μιλάει για απώλεια, για έξοδα, αλλά πρέπει να προχωρήσεις. Αυτό το οποίο δεν γνωρίζετε είναι ότι έχετε τη δυνατότητα να προχωρήσετε. Έχετε όλα τα εφόδια, όλη τη δύναμη για το έξι σπαθί. Είναι αέρας, σημαίνει επικοινωνία, ζώδια του αέρα. Κρύβεται ο ήλιος από πίσω που σας είναι και ζωοδότης, να το πούμε έτσι, με ενέργεια, με θετική ενέργεια και σας οθεί. Θα δούμε εδώ και την ωραία τη φωτογραφία, να πάρουμε έμπνευση. Είναι ο ναός του Άμον Ρα
και σας ωθεί να προχωρήσετε με δύναμη και αρμονία, να προχωρήσετε, λέει εδώ. Τι αφήνω πίσω, μάλιστα. Αυτό που αφήνουμε πίσω είναι ένα άλλο οχτάρι. Α, ασθένειες, είχατε αρρωστήσει, γιατί εδώ έχει βγει και η καλή υγεία γενικά. Εδώ όμως αφήνουμε πίσω την πίκρα και τις αποτυχίες. Τα αφήνουμε πίσω. Ό,τι και να ήταν, ό,τι και περάσαμε, ό,τι δυσκολίες και να ήταν, τα αφήνουμε πίσω. Ήταν καρμικά γεγονότα. Έπρεπε να γίνουν. Έπρεπε να τα περάσουμε, διότι το 8 σημαίνει με κάνει δυνατό. Εδώ έχουμε δύο οκτάρια, αν παρατηρήσετε, εδώ έχουμε δύο οκτάρια. Τα δύο οκτάρια σημαίνουν έπρεπε να τα περάσω αυτό για να γίνω δυνατός, δυνατή. Τι να κάνω. Προχωράμε. Αυτό που χρειάζεται να αναπτύξω, αυτό που χρειάζεται να αναπτύξεις, αγαπημένε μου και αγαπημένη μου, είναι, λοιπόν, είναι ένας οβελίσκος, ένας πολύ όμορφος οβελίσκος εδώ πέρα, και σημαίνει είναι το 5, φωτιά, μπαστούνι, είναι επιτυχία, αλλαγές, τύχη, αφοσίωση, πίστεψε. Θέλει να σου πει ότι αυτό που χρειάζεται να δείξει ότι, γιατί το 5, το 5 σημαίνει μέσα από αλλαγές, προσαρμόζομαι και πετυχαίνω. Καλό. Μέσα από αλλαγές σου λέει, προσαρμόζομαι, τα καταφέρνω και πετυχαίνω. Επιτυχία λέει. Αλλά θα τα καταφέρεις μέσα από δύναμη, να μην μείνεις στο παρελθόν και να λες, «Ωχ, και τι έγινε και πέρασα και αυτό και εκείνο και τ' άλλο και με αυτό και εκείνο και, και γκρίνια και αυτά». Βάλ τα κάτω, προχώρα, τα πέρασες, γίνε δυνατός δυνατή, μέσα σου αισιοδοξία και να το, έρχεται εδώ. Πολύ καλό μήνυμα. Το ταξίδι εδώ για σένα που επέλεξαν και την τέταρτη επιλογή, το τέταρτο σύμβολο, δείχνει επιτυχίες. Αυτό που χρειάζεται να αναπτύξεις όμως, έτσι. Στο επόμενο. Αυτό που θα ήθελα να γίνω. Αυτό που θα ήθελα να γίνω, λοιπόν, είναι το 3 κούπα. Πανέμορφη κάρτα, νερό από πίσω, δίδυμος, επιτυχία, γάμος, έρωτα. Έλα, ζείτε για τον έρωτα και το κανάλι του Σουέζ εδώ. Ζείτε για τον έρωτα, λοιπόν. Όλες σας οι προσπάθειες είναι ένα νέο κεφάλαιο στη ζωή. Αυτοπεποίθηση να έχετε, να το πιστέψετε, είναι μια καλή κάρτα. Και αυτό που σας λέει αυτό το ταξίδι, λοιπόν, στην Αίγυπτο, σε αυτό το ναό που κάνουμε τώρα εδώ, είναι αυτό που θέλεις να γίνεις, είναι να ερωτευτείς, να αγαπήσεις, να αγαπηθείς. Το έχεις. Είναι στη διαδρομή σου. Υπάρχει. Το επόμενο είναι η τωρινή μου αναζήτηση. Η τωρινή μου, αυτή η γυναίκα βγαίνει συνέχεια, έτσι. Είναι Νεφερτίτη μας. Έχει κάνει, λοιπόν, βγαίνει συνέχεια. Λοιπόν, Παρθένος. Από πίσω βέβαια κρύβονται, είναι μπαστούνι, που σημαίνει ζώδια φωτιάς και το ζώδιο της Παρθένου, ανεξάρτητη, πολύ δυνατή, όρημη, ικανή. Προσοχή όμως να μην γίνεις πονηρή ή πονηρός και να είσαι με κριτική απέναντι στους ανθρώπους και σε όλα και στα πάντα. Άρα η τωρινή σου αναζήτηση είναι να γίνεις αυτό εδώ πέρα. Ανεξάρτητος, ανεξάρτητη, δυνατός, δυνατή, με αισιοδοξία, με δύναμη, με διέστηση, με ικανότητες και να ταινίσεις το μέλλον με ενθουσιασμό και φωτιά. Και πού θα σε οδηγήσει. Πού θα σε οδηγήσει όλο αυτό. Ω, μάλιστα, σε ένα άλλο οχτάρι. Έχουμε 3 οχτάρια εδώ. 8, 8, 8. Καρμικά γεγονότα, καρμικές συναντήσεις. Θέλει να σου πει ότι αυτό το οποίο χρειάζεται να κάνεις είναι αφήνω πίσω λόγια, δυσκολίες, αβεβαιότητες, σκοτούρες και χρειάζεται να μαθαίνω να ριλαξάρω και να βγαίνω από το άγχος. Και εδώ ένας μεγάλος ναός, το Αμπού Σιμπέλ, δείτε το εδώ. Λοιπόν, όμως το 8 μπαστούνι έρχεται και μιλάει για ευθύνες, για εργασία, για σκληρή εργασία, για ανάληψη ευθυνών, για διέστηση. Σημαίνει βρίσκω τη δύναμή μου να καταλάβω ότι στη ζωή μου υπάρχουν καρμικά γεγονότα, καρμικές συναντήσεις με ανθρώπους, αλλά έχω όμως τη δύναμη να γίνω ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πολύ δύναμη μέσα του, ενθουσιασμό για ζωή και φυσικά κύρος, ανεξαρτησία και δύναμη. Λοιπόν, φίλες και φίλοι μου, αυτό ήτανε, ελπίζω να σας άρεσε. Ήτανε, λοιπόν, το ρίξιμο και το ταξίδι μας στην Αίγυπτο. Το ταξίδι μας αυτό, λοιπόν, στην Αίγυπτο μόλις ολοκληρώνεται. Ελπίζω να περάσατε καλά. Αν είσαι καινούριος, κάνε το like σου, κάνε το καμπανάκι σου, βάλε τα καμπανάκια, βάλτε όλοι τα καμπανάκια σε όλες τις ειδοποίησεις για να σε έρχονται μόλις βγάζω κάτι καινούριο και κάντε την εγγραφή σας και ελάτε να στηρίξουμε αυτό το κανάλι, το οποίο πηγαίνει αυτή τη στιγμή σαν πρόοδο εξαιρετικά και αυτό φαίνεται και από τα views και εντάξει, βλέπω εγώ βέβαια τους... Είμαστε μια πολύ μεγάλη παρέα, χιλιάδες άτομα,
Λοιπόν, και να σας ευχαριστήσω για την εκτίμησή σας και για το σεβασμό σας. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο σας αφήνω να περνάτε καλά, να είστε καλά μέχρι το επόμενο βίντεο, την επόμενη πρεμιέρα, η οποία και αυτή θα είναι συγκλονιστική. Λοιπόν, το ταξίδι τελειώνει, όμως δεν τελειώνει το ταξίδι αυτό που πάμε για επόμενο ταξίδι, έτσι. Λοιπόν, να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ.